ιστορία που θα αρχίσει σε λίγο, θα χρειαστούμε τη βοήθειά σας. Όμως, για να μπορέσετε να μας βοηθήσετε, θα πρέπει να ξέρετε κάποια μυστικά. Είστε καλοί στο να κρατάτε μυστικά? Ναι! Πρώτο μυστικό. Κάθεσαι οκλαδόν και κοιτάς προς τα εδώ. Και όσοι μπορείτε, πηγαίνετε λίγο πιο πίσω. Για να έχουμε χώρο εδώ πέρα να παίζουμε. Πάνω στο το πανί, δεν τα βγάζω το πανιά. Να μπορείς να έρθεις κι εσύ σε αυτόν εδώ το χώρο που ονομάζεται σκηνή στο θέατρο και να παίξεις μαζί μας, θα πρέπει να ξέρεις το δεύτερο μυστικό. Σε ποια ομάδα ανήκεις? Να σηκώσει τα χέρια της μόνο η ομάδα που κάθεται στο κόκκινο πανί. Η κόκκινη ομάδα. Ψηλά. Μόνο η κόκκινη ομάδα. Τέλος. Τώρα σηκώνει τα χέρια της η ομάδα που κάθεται στο μπλε πανί. Η μπλε ομάδα. Τέλεια. Η ομάδα που κάθεται στο φούξια πανί. Φούξια ομάδα. Και η ομάδα που κάθεται στο πράσινο πανί. Πράσινο. Τώρα Ντανία. Τέλεια. Άνοιξε καλά τα μάτια σου και ετοιμάσου για το τρίτο μυστικό. Για να μπορείς να παίξεις μαζί μας, πρέπει να ξέρεις που είναι η θέση σου. Γιατί μόλις επιστρέφεις από το παιχνίδι, θα πρέπει να πάρεις την ίδια θέση που έχεις τώρα. Γι' αυτό, άνοιξε καλά τα μάτια σου και κοίτα που κάθεσαι. Κοίτα ποιος κάθεται πίσω σου. Ποιος κάθεται μπροστά σου. Ποιος κάθεται δεξιά και αριστερά. Αυτή την εικόνα βάλ' την καλά στο μυαλό σου. Κατά τη διάρκεια της ιστορίας, η φωνούλα σου είναι μέσα σου. Για βάλτε μέσα τις φωνούλες σου. Όταν θέλεις κάτι να πεις και είναι σημαντικό, μπορείς να βάζεις το χεράκι σου στο κεφάλι και τότε εμείς θα ξέρουμε ότι κάτι θέλεις να μας πεις. Και τώρα, τράβηξε καλά τα αυτιά σου για να πεις καλύτερα. Χάιδεψε το κεφάλι σου για να σε κοιταχθείς και φύσηξε ένα γλυκό αεράκι για να αρχίσει η ιστορία. Καλημέρα! Καλώς ήρθατε στο σύμπαν! Είναι δύο βαρύτητάς του. Είτε περιστρεφόμενα άμεσα γύρω από τον ήλιο, είτε κινούμενα σε τροχές γύρω από άλλα σώματα που κινούνται γύρω από τον ήλιο. Το ηλιακό σύστημα δημιουργήθηκε πριν από 4,6 δισεκατομμύρια χρόνια από την βαρυτική κατάρρευση ενός γιγαντιαίου μοριακού νέφους. Τα αντικείμενα με τη μεγαλύτερη μάζα που περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο, ο οποίος συγκεντρώνει την κύρια μάζα του ηλιακού συστήματος. Πόσο? 99,86% είναι οι 8 πλανήτες που αποτελούν το πλανητικό σύστημα και των οποίων οι τροχές είναι σχεδόν ελλειπτικές. 4 εσωτερικοί πλανήτες. Ο Ερμής, η Αφροδίτη, η Γη και ο Άρης αποτελούν τους λεγόμενους γήινους πλανήτες και αποτελούνται κυρίως από μέταλλα και πετρώματα. Οι 4 εξώτεροι πλανήτες ονομάζονται αέριοι γίγαντες. Οι 2 μεγαλύτεροι από αυτούς, ο Δίας και ο Κρόνος, αποτελούνται από υδρογόνο και ήλιο. Και οι άλλοι 2, ο Ουρανός και ο Ποσειδώνας, αποτελούνται από αμμονία, μεθάνιο και νερό. Με